Εγώ είμαι ο Κώστας. Αυτό είναι το τρακτεράκι που ήρθε σήμερα στο σπίτι μου. Είμαι πολύ χαρούμενος, όπως σας είπα. Είναι το LMT. Έλα λίγο πιο κοντά. MT125 της LS. Είναι κορεάτικο. Είναι ένα τρακτέρ το οποίο είναι πραγματικά θρύλος στην Αμερική, επειδή έχει 3 εργοστάσια, είναι στην Κορέα, το ένα είναι στην Κίνα και το άλλο είναι στη Βραζιλία. Η Αμερική προμηθεύεται από τη Βραζιλία. Αν μπείτε στο YouTube θα καταλάβετε τι σας λέω. Είναι πραγματικά θρύλος. Το έχουν εκατοντάδες άνθρωποι, χιλιάδες άνθρωποι θα έλεγα. Έχει 120 dealer η LS σε όλη την Αμερική και είναι ένα τρακτέρ το οποίο δουλεύει σαν σκύλος. Δεν σπάει, δεν χαλάει από αυτά που βλέπω και εγώ από τις κριτικές που κάνουν. Θα το δουλέψουμε μαζί, θα το δείτε μαζί, κατά τη διάρκεια θα ανεβάζω κάποια βιντεάκια συχνά πυκνά. Μου λείπουν πολλά εξαρτήματα ακόμα, είναι μόνο η μονάδα, δεν έχω πάρει τον κουβά μπροστά, δεν έχω πάρει ένα τρέιλερ που χρειάζομαι, δεν έχω πάρει για τον καζόν ένα στελεχοκόπτη το οποίο τα μαζεύει κιόλας, αλλά σιγά σιγά.